Λοιπόν, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είναι ξεχωριστή η χαρά μας σήμερα ως Αίτιον, που φιλοξενούμε, έχουμε κοντά μας. Θα μιλήσουμε μαζί της, θα απολαύσουμε, θα την ακούσουμε να διαβάζει την ποιησή της. Μια πάρα πολύ μεγάλη δίκτυα, την Κατερίνα Αγγελάκη Ρουκ. Εγώ προσωπικά και κάθε φορά που έχει τύχει να μιλήσω και για αυτή και παλιότερα, μας συνδέει φιλία, μας συνδέει μια σχέση αγαπητική. Έχουν περάσει ημέρες θαυμάσιες, χορεύοντας ακόμα και ροκ-ν-ρολ στη Ρόδο, κάθε βράδυ. Είναι εξαιρετική χορεύτρια. Ήταν εξαιρετική. Εξαιρετική χορεύτρια του ροκ. Οπότε θα μου επιτρέψετε να της μιλάω στο ελληνικό, θα είναι κάπως αφύσικο να της απευθύνομαι στον... Εγώ σου απαγορεύω να μου μιλάς στο πληθυντικό. Έχω φιλοσυνηθεί και στο σπίτι της κάποιες φορές. Κινηθήσαμε κρεβάτι από το οποίο έχει περάσει ο Νίκος Καζατζάκης, γιατί όπως ξέρετε, και όσοι δεν ξέρετε να το μαθαίνετε τώρα, την έχει βαφτίσει ο Καζατζάκης. Ο Νίκος ήταν μάλιστα την ημέρα της κηδείας του στο Παρίσι και 17χρονη δεχόταν τα συλληπιτήρια. Έλεγα ότι έχουμε κοντά μας αυτή που εγώ προσωπικά και μου θυμώνει κάθε φορά που το λέω, την μεγαλύτερη ζωή ποιήτρια. Την πειράζει και το ζωή γιατί λέει. Όταν αρχίζουν και λένε ζωή, αρχίζουν και μετράνε το μεταθάνατο. Μια ποιήτρια που άλλαξε την άποψη που έχουμε για την ποίηση συνολικά. Μια ποιήτρια που είδε το σώμα έτσι όπως πρέπει να το βλέπουμε, είδε τον έρωτα μακριά από τα ηλιοβασιλέματα, τον είδε σαρκικό, τον είδε να πονάει, τον είδε από την πλευρά της γυναίκας και κοιτάζοντας τον έρωτα και όχι μόνο τον έρωτα, προχωρώντας ακόμα και στη διερεύνηση του γυναικείου, του θηλυκού, του αρχετυπικά θηλυκού θα έλεγα, κοιτάγματος του κόσμου, ποιητικού κοιτάγματος του κόσμου, έφτασε σε αυτό που θα λέγαμε άνθρωπος, το εντελώς άφυλο, εμφανιζόμενη στην ποιησή της με το μεγαλύτερο, με το μέγιστο δυνατό τρόπο ως γυναίκα. Το φύλο, η γυναίκα και ως εκ τούτου στο βάθος του ο άνθρωπος, ως τραγικών, ως όν που ελπίζει, που απογοητεύεται, που ποθεί, που επιθυμεί, που διαψεύδεται. Δηλαδή, ο πάσχων άνθρωπος είναι η βάση, η ουσία της υπαρξιακής, θα έλεγα, ποίησης της Κατερίνας Αγγελάκη Ρουκ, την οποία επαναλαμβάνω όσο και αν στην θυμώνει κάθε φορά που της το λέω, εγώ τη θεωρώ τη μεγαλύτερη εν ζωή ποιήτριά μας και είπα πιο πριν για την έννοια του φίλου. Έτσι, κουβεντούλα θα κάνουμε και θα ακούσουμε και ποιήση και οι φίλοι που λέει Παρνασάδα μας έτσι λίγο και στο πιάνο. Δηλαδή, να αισθανθούν θα ήθελα αυτή την οικειότητα που θα πρέπει να έχει ο άνθρωπος με τη μεγάλη, την σημαντική, τη βαθιά, την ουσιαστική ποίηση, με αυτό που θα μείνει. Είπα πιο πριν για θηλυκή ποίηση και ας πούμε στα δικά μας. Κατερίνα, υπάρχει θηλυκή ποίηση και αρσενική ποίηση? Εξαρτάται πώς το λες. Δηλαδή, αν το λες ως ειδοποιώ διαφορά, δεν ξέρω αν είναι αυτό. Βεβαίως υπάρχει, όπως υπάρχει και διαφορά ανάμεσα στο κορίτσι και στο αγόρι. Δεν λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο και ο λόγος δεν λειτουργούν με τόσο απλό, όπως το σώμα τους δεν λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο, το σώμα τους δεν έχει ανάγκες ίδιες, έχει διαφορετικές και αυτό ανεβαίνει
στην ψυχή και στο πνεύμα και βεβαίως είναι διαφορετικό. Εκεί που γίνονται οι χιλιάδες καυγάδες, είναι ποιος είναι ανώτερος και ποιος είναι κατώτερος. Εκεί παραδίδω τα όπλα, δεν καταλαβαίνω τώρα. Όχι, στο έκανα αυτή την ερώτηση γιατί διαρκώς διαβάζουμε από εδώ και από εκεί ότι πάψτε πια να μιλάτε για γυναικεία και ανδρική ποιήση. Η ποιήση είναι μία. Εν τέλει η ποιήση είναι μία. Εντάξει, μία. Είναι μία, αυτό δεν έχουμε καμία αντίρρηση. Αλλά όπως η ποιήση, η σουρεαλιστική είναι μία, η επική είναι άλλη κτλ. Έχει μία διαφορά περιπτουσίας. Δεν μπορεί να μην έχει. Αφού αυτός που τη γράφει είναι διαφορετικός από τον άλλο. Εφορείται από το φίλο του, δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό. Όχι, και γιατί να ξεφύγει. Άσχημα είναι. Άσχημα είναι άντρας ή γυναίκα ή γενικά. Εγώ δεν ξέρω το άντρα. Ξέρω ότι όταν ήμουν μικρή και άρχιζα από μικρή να δημοσιεύω και τα το βράδυ έλεγα, αχ, γιατί με κάνεις, μπαμπά, μαμά, γιατί με έκανες κορίτσι, εκείνα τα χρόνια. Μιλάμε για... Γεννήθηκα το 39 και καταλαβαίνω σε εκείνη την εποχή πως και όταν άρχισα να γράφω και με αυτό το συλλογικέ και να δημοσιεύω και αυτό με χάρη στον νονό μου, ο οποίος με ενθάρρυνε. Θα φτάσουμε. Είπες κάτι, άρχισες να γράφεις από μικρή. Η γνωστή ερώτηση, σχεδόν η κοινότοπη ερώτηση, ο ποιητής που λέμε γεννιέται ή γίνεται, ή μήπως αυτή η ερώτηση είναι το ίδιο ανόητη όπως ο έξυπνος άνθρωπος γεννιέται ή γίνεται έξυπνος. Εγώ νομίζω, δεν ξέρω το ποσοστό της γέννησης ποιο είναι, θα υπάρχει ίσως. Αυτό δεν μπορούμε να το μετρήσουμε. Αλλά εκείνο που έχει για μένα τη μεγαλύτερη σημασία είναι το περιβάλλον που μεγαλώνει ένας άνθρωπος. Εννοείς το με ποιους γονείς, για περιορίες ατμοσφαίρας, για ταξί. Είχα... τι είπες ταξί? Ακόμα και σε ποια τάξη. Όχι, δεν είχα ποτέ μέσα στις τάξεις. Ήταν φοβερά μορφωμένος, μιλάω για 7 γλώσσες, η μάνα μου 2 ή 3 και λάτρευε την ποίηση και βεβαίως κάτω από τη σκιά του Καζαντζάκη και με ενθάρρυνση του Καζαντζάκη δημοσίευσα το πρώτο μου ποίημα όταν ήμουν 17 ετών. Το Μοναξιά, μα δεν κάνω λάθος, έτσι. Εσύ πότε συνειδητοποίησες ότι είσαι ποιήτρια? Δεν ξέρω αν συνειδητοποίησα ότι ήμουν ποιήτρια, αλλά συνειδητοποίησα ότι η ποίηση ήταν μέρος της ζωής μου. Επειδή ήταν από πολύ μικρή ηλικία, είχε μια φυσικότητα όλο αυτό. Δηλαδή δεν είναι... Και σε αυτό οφείλω βέβαια και το γεγονός ότι ποτέ δεν κυνήγησα κάποια δημοσίευση και αυτά. Γιατί μου φαίνεται φυσικό, όπως όταν τελειώνεις την τάξη, κάνεις εξετάσεις και λες να είναι καλά. Είχε μια φυσικότητα όλο το πράγμα στη ζωή μου. Γιατί ήμουνα φοβερά τυχερή. Ναι, είχα τους τέλειους γονείς. Θα μας πεις, πες μας, και δημοσίευσες ξαφνικά το ποίημα Μοναξιά. Στην πρώτη εποχή και όχι το δημοσίευσα με το γράμμα του Καζαντζάκη. Ο Καζαντζάκης το έστειλε στο βιβλίο, εγώ το ναι. Το έλεγε τι? Έλεγε, παρακαλώ δημοσιεύεται αυτό το ποίημα, είναι το ωραιότερο ποίημα που διάβασα ποτέ. Και στο έχω ξαναδεί αυτό νομίζω. Είναι από τις ελάχιστες φορές που λέω μπράβο Κατερίνα, ποτέ δεν μου αρέσει πολύ αυτό, γιατί όταν λέω τι είπε ο Καζαντζάκης για το ποίημα σου αυτό, έλεγα ότι είναι υπερβολές του Καζαντζάκη, έλεγα σε ηλικία 17 ετών. Δηλαδή δεν το πήρα πάνω μου, αυτό είναι το καλό. Ήταν υπερβολικός ο Καζαντζάκης, ήταν πράγματι το πιο ωραίο. Κοίταξε, άμα διαβάσει το στυλ του, είναι πάρα πολύ υπερβολικός, βέβαια. Αλλά όπως ήταν υπερβολικός με την μοναδική έννοια, με την καλή έννοια. Αλλά και στη ζωή του έτσι ήταν. Γι' αυτό τα πράγματα ήταν υπερδοχήματα ή... Ναι, ήταν
Κάνουμε διάσκεψη. Ας έρθουμε λίγο και στους γονείς σου, έτσι, αυτό το σμίξιμο, θα λέγα, της Ανατολής με τη Δύση. Έχουμε παπά Μικρασιάτη από τα Δαρδανέλια, δηλαδή Ανατολή, και έχουμε μαμά από την Τάτρα, που κοιτάζει προς τη Δύση. Έχουμε δηλαδή μια συνάντηση, ένα σμίξιμο της Ανατολής με τη Δύση. Και το φρούτο είμαι εγώ. Και το φρούτο είσαι εσύ, ναι. Πήγες κάτι από αυτό που θα λέγαμε Ανατολή, από τη μαμά σου, από τον παπά σου, και από αυτό που θα λέγαμε Δύση, από τη μητέρα σου, αυτό το κοίταγμα προς την Ιταλία περισσότερο, προς τον δυτικό κόσμο? Στον δυτικό κόσμο, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο πατέρας μου είχε έρθει σε νεαρή ηλικία, είχε σπουδάσει, ήταν δικηγόρος, και εκείνη την εποχή δεν μιλάει κανένας για Ανατολή, ήταν κάπως απειγορευμένο το 40 με δηλαδή Ανατολή, μετά ήταν φίλος πόλεμος και όλα αυτά. Οπότε το φυσικό ήταν να μάθω γλώσσες από μικρή, και εκείνο το οποίο μου ήταν πάρα πολύ ωραίο ήταν που ο πατέρας μου πήρε νταντά Ρωσίδα. Και έτσι η πρώτη ξένη γλώσσα που μου μίλησε ήταν τα ρωσικά. Μετά βέβαια όταν πήγα στις γυναίκες σπούδασα κλπ. Αλλά δεν είχα, και πάντα με έτσι, δεν είχα πάει ποτέ στα μέρη του παπά μου, δεν μιλούσε πολύ. Τώρα προσπαθώ να κάνω. Δεν μιλούσε πολύ για τη χώρα του. Έφυγε με τον διωγμό ή πρόλαβε? Έφυγε με τον διωγμό. Και καταστάθηκε στην Αίγινα? Όχι, αυτό λέω πάντα, ότι οφείλω τον παράδεισό μου σε μια καταστροφή, γιατί με το διωγμό έφτασε στην Αθήνα όλη του οικογένεια, μαμά, μπαμπάς, 3 αδερφές μου φαίνεται, και έπρεπε να τους βρει που να μείνουν. Και κατά τύχη τελείως βρήκε την Αίγινα. Και εκεί τους εγκατέστησε και εκεί μείνανε μέχρι. Εκεί γνώρισε και τον Καζατζάκη, τον Ονό. Και πες μας λίγα πράγματα έτσι για τις σχέσεις της οικογένειάς σου με τον Καζατζάκη, αλλά και λίγες και προσωπικές σου μνήμες. Δεν έχω προσωπικές μνήμες. Αυτό είναι το παράπονο μου στη ζωή. Δηλαδή ότι πάντα βεβαίως στο σπίτι μου διάβαζαν και τα, αλλά έφυγε από την Ελλάδα και πήγε Γαλλία, όταν εγώ ήμουν 3-4 ετών, τι να θυμάμαι από εδώ. Θυμάσαι ότι του είχε ζητήσει να σε βάλεις ένα καθόλου την κουβέρτα, πώς ήταν? Για πες το αυτό, είναι αστείο. Αστάσου, τι ήταν? Το ότι αν αγαπάς, τότε να πας. Ναι, αυτό που το είπε, βέβαια η μαμά μου ότι το είχα πει, εγώ το θυμόμουν. Και τι του είπα, μ' αγαπάς? Ναι, μ' αγαπάς. Ναι, μ' αγαπάς. Και ναι, αυτό ξέρω σ' αγαπώ. Τότε του λέω πάμε κάτω από την κουβέρτα. Να σπάμε, νομίζω, ίσως θα ήταν καλό την κουβέντα μας και με ποίηση. Με κάποια επιλογή από τα ποίηματά της. Και μετά θα πούμε και λίγο την κυρία Παρνασάκη να μας πέσει λίγο πιάνο. Κατερίνα, διάβασε μας κάτι δικό σας και δικό σου και θα συνεχίσουμε τη συζήτησή μας. Ποιο θα είναι το πρώτο? Είναι από το 1977, η συλλογή λεγόταν τα σκόρπια χαρτιά της Πινελόπης, και αυτό είναι το αρχικό ποίημα, λέει η Πινελόπη. Δεν ήφαινα, δεν έπλεγα, ένα γραφτό άρχιζα και έσβηνα κατά από το βάρος της λέξης, γιατί πιέζεται από μέσα από πόνο το μέσα. Και ενώ η απουσία είναι το θέμα της ζωής μου, απουσία από τη ζωή, κλάματα βγαίνουν στο χαρτί και η φυσική οδύνη του σώματος που στερείται.
σβήνω, σχίζω, πνίγω τις ζωντανές κραυγές. Πού είσαι, έλα, σε περιμένω. Τούτη η άνοιξη δεν είναι σαν τις άλλες. Και ξαναρχίζω το πρωί με νέα πουλιά και λευκά σεντόνια να στεγνώνουν στον ήλιο. Δεν θα είσαι ποτέ εδώ με το λάστιχο να ποσίσεις τα λουλούδια, να στάζουν τα παλιά τα βάρια φορτωμένα βροχή και να έχει διαλυθεί η δική μου με στη δική σου προσωπικότητα, ήσυχα, φθινοπορεινά. Η εκλεκτή καρδιά σου, εκλεκτή γιατί τη διάλεξα, θα είναι πάντα αλλού και εγώ με λέξεις θα κόβω τις κλωστές που με δένουν με το συγκεκριμένο άντρα που νοσταλγώ, ώστε να γίνει σύμβολο νοσταλγίας ο Οδυσσέας και να αρμενίζει τις θάλασσες του καθενός τόνου. Σε λησμονώ με πάθος κάθε μέρα, για να πληθείς από τις αμαρτίες, της γλύκας και της μελωδιάς και ολοκάθαρος πια να μπει στην αθανασία. Είναι σκληρή δουλειά και άχαρη, μόνη μου πληρωμή, αν καταλάβω στο τέλος τι ανθρώπινη παρουσία, τι απουσία, πώς λειτουργεί το εγώ, στην τόση ερημιά, στο τόσο χρόνο, πώς δεν σταματάει με τίποτα το αύριο, το σώμα όλο ξαναφτιάχνει τον εαυτό του, σηκώνεται και πέφτει στο κρεβάτι σαν να το πελεκάνε, πότε άρρωστο και πότε ερωτευμένο, ελπίζοντας πως ό,τι χάνει σε αφή, κερδίζει σε ουσία. Από τους πιο γνωστούς σου στίχους του τελευταίου. Ναι. Και επιτεύγμα σου. Έτσι είναι τα πράγματα, ότι χάνει σε αφή κερδίζει σε ουσία. Έτσι νόμιζα τότε, τώρα έχω αμφιβολίες για τα πάντα. Είχαμε μείνει μιλήσουμε στη Γαλλία. Στη Γαλλία πώς βρέθηκες, τι σπούδαζες, τι έκανες εκεί? Λοιπόν, όταν εγώ περίμενα πως και να τελειώσω το γυμνάσιο, ήμουνα στο Διόντων Παναγιωτόπουλου και περίμενα πως και να τελειώσω το γυμνάσιο, γιατί όπως τα είχαν κανονίσει οι γονείς μου και ο Καζαντζάκης, θα πήγαινα, γιατί έμενε στην Αωτή τότε, και θα πήγαινα σε σχολείο μεταφραστών και διερμηνέων ή πανεπιστημίου, δεν ξέρω πολλά. Και πέθανε ο Καζαντζάκης 2 μήνες πριν τελειώσω το γυμνάσιο. Και ήταν μεγάλο σοκ για μένα. Υπάρχουν βέβαια τα γράμματα που ανταλλάσσαμε και ελπίζω να βγούμε κάποτε. Και τότε ευτυχώς η Ελένη Καζαντζάκη, η Τσαλένη που την έλεγε, εντάξει Ελένη, και πήγα στην Αωτή, έμεινα μαζί της, πήγα σχολή μεταπιστών και διερμηνέων και μετά αποφάσισε η Ελένη να με κοιτήσει στην Γενέβη και πήγα και εγώ μαζί της και εκεί τελείωσα σχολή μεταπιστών και διερμηνέων. Άρα η ζωή μου ήταν πάρα πολύ δεμένη βέβαια με την οικογένεια του Καζαντζάκη, αλλά ως αναμνήσεις ως αυτό θα ήθελα να έχω. Είναι γνωστή η κατάσταση της μνήμης σου εδώ και είναι 35 χρόνια που συζητάμε. Δεν είναι. Τώρα είναι άσχημα. Δεν κακολογείς είναι. Και ήρθες στην Ελλάδα, νομίζω ότι δούλεψες, άντεξες ένα 8 μήνο και ως δημοσίου υπαλληλίκη ή όχι? Και τα παράτησες. Ναι, τα παράτησα και μετά ήμουνα στο δοξιάδια πάνω τη σχολή και δούλευα εκεί πέρα, μεταφραστή. Θυμάμαι, μου έλεγε παλιά η Κατερίνα ότι άντεξε 6-8, δεν θυμάμαι τον αγγλική χρόνο ως δημόσιος υπάλληλος.
όπου έλεγαν οι άντρες κάτι φρικτά ανέκδοτα σεξιστικού περιεχομένου και γελάγανε σαν ηλίθιοι. Ήταν μια ατμόσφαιρα, λέει, να την άντεξα 6-8 μέρες και δεν σηκώθηκα και έφυγα. Και συνέχισες σπουδές, έκανες κάτι άλλο ή... Όχι, δεν τελειώσει τη Γενέβη. Ναι. Είχες ήδη παντρευτεί, είχες γνωρίσει το σύζυγο ή αργότερα? Όχι, το σύζυγο το γνώρισα το 1963. Σε ηλικία 24 ετών και εκείνος ήταν 24, 2 μήνες μικρότερος από μένα. Έρωτα μεγάλος, που σε συνόδευσε σε όλη τη ζωή. Ναι, να μην εγγλέσω... Και με γνώριζε στο χωριό το που γνωριστήκαμε σε μια ταβέρνα, βέβαια, γιατί τότε έπινα πολύ και εκείνος έπινε. Και αυτό πλήρωσε τελικά εκείνος. Και πίναμε και γελάγαμε και μετά ξανασυναντηθήκαμε μια φορά. Και αρχίσαμε να μιλάμε για τη ζωή μας, το 24 χρονικό. Και μου λέει, τι λες, λέει, είχα ήδη δημοσιεύσει και λοιπά. Και μου λέει, τι λέει, θέλεις, λέει, να παντρευτείς. Μου τι να παντρευτώ, εγώ άλλες δουλειές, άλλες προτεραιότητες. Κάνω βιβλίο, γράφω, μεταφράζω, δεν. Άλλη αλήθεια, και γυρίζει και με κοιτάει ο Ρουκ. Μου λέει, αν εγώ, λέει, σου ζητούσα να παντρευτούμε, τι θα έλεγες? Σκέφτηκα εγώ, εγγλέζικο χιούμορ κάνω. Λέω, αν ήταν εσύ, όχι τελείως διαφορετικό, αλλά θα έλεγα ναι. Και πάλι να γελάει και μου λέει, just said yes, μόλις είπες ναι. Λέω, τι ναι? Και λέει, θα γίνεις γυναίκα μου. Παραλίγο να λίγο θυμίσω. Αλλά λέω, εντάξει. Μια χαρά. Γιατί ήταν τόσο, πρώτον ήταν πάνσοφος, δεύτερον είχε φοβερές γνώσεις, ήταν φιλόλογος από το Cambridge. Τα ελληνικά ήταν πάρα πολύ καλά. Και με ένα ιδιαίτερο χιούμορ. Μοναδικό χιούμορ. Και μετά αφού το άλλο του το χιούμορ στο έχω πει, νομίζω, όταν αργότερα έμεινα έγκυος και έπαθα αποβολή, ξέρω τι έγινε. Και μου είπε η γιατρίδα και αυτό λέει δεν είναι τίποτα σημαντικό, αν το θεραπεύεται. Και του λέω, Νίνο τον έλεγα, δεν τον έλεγα ποτέ εγώ, θα ήταν κρύο. Νίνο μου, του λέω, θέλεις να κάνεις παιδιά, θέλεις παιδιά. Και απαντάει ο Νίνος, how can I want something I don't know? Πώς μπορώ να θέλω κάτι που δεν γνωρίζω. Βρέθηκε η απάντηση. Εντελώς. Και εμένα μου πήγε γάντι, δηλαδή γιατί ούτε εγώ ίσως να τα δικά. Για να προχωρήσουμε να διαβάσουμε κι άλλο ποίημά σου. Σας αρέσει έτσι όπως προχωράμε? Θέλετε να συνεχίσετε έτσι με διαφορετική νομίζω ότι... Μετά τη συλλογή Επίλογος Αέρας του 1990, η διήγηση του εγώ, απόπειρα αυτοβιογραφίας, πρόλογος. Απόψε μου μαράθηκε το στόμα, την ώρα που έμπλεα λάμνοντας μες στους ύπνους, κλειδωμένη στο σαρκοφάγο φόβο. Τα άμυρα τα χείλια μου τα πετσόκοψε το κοφτερό σκοτάδι, τριφτήκανε και ανοίξανε σαν κάτι παλιές βελούδινες κουρτίνες. Κατάλαβα ότι λίγο-λίγο έλειωνε η πολύτιμη σάρκα τους και τελείωνε εδώ η περιπέτειά τους. Το πρωί ίσως τίποτα να μην φαίνεται από το θάνατό τους, όμως εγώ θα ξέρω
πως μόλις διάβηκαν τα δυο σφιχτά αγκαλιασμένα το τελευταίο σίδεντρο μιας παθητής ζωής, αφήνοντας κληρονομιά στα γέννητα μωρά εκείνη τη μοναδική της υγρασίας λάμψη. Έρωτας, ζωή, τραγικότητα της ζωής. Κοινό το ερώτημα. Έχει νόημα τελικά η ζωή, κυρία Ρου, ή εμείς της προσδίδουμε? Κατερίνα σκέτο. Κατερίνα. Πώς μπορεί να επιβιώσει ένας ζωντανός ανθρώπινος οργανισμός, για τους κύριους δεν χρειάζεται να ανθρώπου χωρίς να έχει δώσει κάποιο νόημα στη ζωή του. Έχει δώσει ο ίδιος, η ίδια η ζωή έχει νόημα. Αυτή η πορεία μας μέσα στον χρόνο. Για να υπάρχει κάποιο νόημα θα έχει. Τώρα αυτό, μπράβο, μου πήρες πάλι τα λόγια από το στόμα. Αυτό βέβαια οδηγεί στην ερώτηση της θρησκείας. Και σε αυτή την ερώτηση βέβαια δεν έχω την απορία της ζωής ολόκληρη, καθημερινά, πότε αγωνία, πότε πηγή σκέψης, πότε πηγή απεσιοδοξίας. Απάντηση δεν έχω, καμία, επιμένω. Αλλά το ερώτημα ποτέ δεν ξεφανίζεται από τη ζωή μου, από την ημέρα μου. Ιδίως όσο ηλικιακά πλησιάζει κανείς στην απάντηση, την οποία βεβαίως δεν περιμένω. Αλλά αυτό είναι το μυστήριο της ζωής. Γιατί είμαστε εδώ, ποιος μας έφερε, γιατί και τι γίνεται. Έχουμε διάθεση πάντως για αθανασία. Εσύ προσωπικά έχεις διάθεση για αθανασία. Δηλαδή, σε τελική ανάλυση, η ποίηση είναι μια επιθυμία, μια δίψα για αθανασία, να υπάρξουμε και μετά το θάνατό μας, έστω και ως γραπτά. Κοίταξε να δεις, υπάρχουν πολλές πράξεις του ανθρώπου, τις οποίες θα μπορούσες να ερμηνεύσεις ως επιθυμία αθανασίας. Και το πιο απλό βέβαια είναι τα παιδιά. Γιατί κάνουμε παιδιά? Για να συνεχιστεί το θέμα μετά από εμάς. Και μετά και μετά και μετά. Γιατί κάνει ένα πίνακα, γιατί χτίζει ένα ναό, γιατί είναι η δημιουργικότητα του ανθρώπου αυτή που τον βοηθάει να ζήσει. Γιατί από τη μια μεριά να μην ξέρεις γιατί τη ζωή και από την άλλη να μην έχεις καμιά δημιουργικότητα θα πρέπει να είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θέλω να ρωτάω, μιλήσαμε για ύπαρξη, έθεσες στο θέμα σε ένα υπαρκτικό, σε ένα υπαρξιακό επίπεδο. Θέλω να έρθω σε αυτό που θα λέγαμε σωματική ύπαρξη, κάτι που οι κριτικοί θεωρούν ότι ως άποψη, ως οπτική γωνία, η έννοια του σώματος, δηλαδή χρωματίζει τη βίση. Και έχεις γράψει και κάπου ότι το σώμα είναι η νίκη και η ήττα των ονείρων. Πες μας λίγο γι' αυτό. Ναι, αυτό που είπαμε πριν, ότι το σώμα είναι η κύρια και μεγάλη και μοναδική βάση του σώματός μας. Και όταν λέω σώμα δεν εννοώ μόνο τα πόδια και τα χέρια, εννοώ και το μυαλό, το κεφάλι, τη σκέψη. Όλα αυτά είναι σώμα. Και όσο ζει αυτό και όσο δημιουργεί αυτό, όπως είπαμε και πριν, τόσο υπάρχει ενθάρρυνση να εξακολουθούμε να ζούμε το μυστήριο. Και μου έχει κάνει εντύπωση ότι στην πλήσή σου έχεις έτσι ένα, θα λέγαμε, διαρκές παιχνίδι, να μου επιτρέψεις αυτή τη φράση, ανάμεσα σε αυτό που θα το λέγαμε
η ιερότητα του σώματος και από την άλλη μεριά το ατελές, το φθαρτό, το πεπερασμένο του σώματος. Ναι. Πες μας κάτι γι' αυτό. Τι να πω, κοίτα διορίζεται. Αυτό, δεν ξέρω. Είναι ιερό κάτι το οποίο είναι ατελές. Είναι φθαρτό, είναι πεπερασμένο. Βέβαια, μην ξεχνάμε ότι κάθε σκέψη και κάθε ανάλυση βέβαια οφείλεται και στην προσωπική εμπειρία. Και εγώ είχα ένα ελαττωματικό σώμα από τη γέννησή μου σχεδόν. Λοιπόν, το ξεπέρασα, όπως είπες, χόρευα και αυτά, αλλά είχα απόλυτη συνείδηση του μη τέλειου σώματος. Εδώ. Και ίσως αυτό να επηρέασει και την ιδέα μου ότι τέλειο δεν είναι, αλλά είναι το μοναδικό όπλο, εργαλείο, φτερό που έχουμε στη ζωή. Για να δούμε κάποια από τις πτήσεις σου. Η πηγή των δακρύων είναι από την ωραία έρημο Σισάρικα του 1996. Η πηγή των δακρύων. Τι με πειράζει στις απεικονίσεις της ερήμου? Το φως, λέω. Έτσι όπως πέφτει εκεί, ελεύθερη ουσία, χωρίς να το σταματάει καμιά ιδέα. Τα ζώα, στέρεη γνώση της επιβίωσης και τα άστρα σε μια άλλη διάταξη, ασκή σιωπής που πέφτοντας μεταμορφώνουν την άμμο σε ανεξίτηλη μοίρα. Η αρσενική της είναι άνθη σκουροπέταλα, τυλιγμένα στάσπρα και ακούν τα πνιχτά ονόματα θηλυκά όντα δεν έγιναν ποτέ μονάχα η ανεμοθύελα. Τα μάτια μπαίνουν στο κουκούι της ζεύξης και στο εσωτερικό της σκέψης λάμπει το τελευταίο νερό. Εισχωρώ, εκεί που γεννιέται η σκιά μου, κάποιος στέκεται δροσερός. Με αγγίζει αυτός ο απόν, δάκρυα τρέχουν, η πηγή τους στο κέντρο μου ποτέ δεν θα είναι. Τι κάνουμε, Κατερίνα, με τη Δύση? Ανακαλύπτουμε, αναζητούμε και βρίσκουμε τον άλλον ή ανακαλύπτουμε και βρίσκουμε τον εαυτό μας? Και θέλω να μου μιλήσεις και ως ποιήτρια αλλά και ως αναγνώστρια της ποιήσης. Τον άλλον, τι εννοείς τον άλλον? Τον άλλον, την άλλη άνθρωπο. Τον άλλον άνθρωπο, τον άντρα, τη γυναίκα, τον πέρα από εμάς, την άλλη υπόσταση. Αυτό προς το οποίο κατατείνουμε, είτε ερωτικά είτε ως καθρέφτη μας. Πάλι θα επαναλάβω και πάλι ότι ο καθένας από αυτά εξαρτώνται από την εμπειρία του καθενός. Εγώ παραδείγματος χάρη όταν έγραφα ποίηση ήταν όχι για να κατακτήσω κάποιον, αλλά ναι, δεν ήμουν νέα, βασικά ήταν η πρώτη όθηση προς την ποίηση ήταν ο έρωτας, σίγουρα. Αλλά δεν περίμενα να κατακτήσω το αντικείμενο του έρωτα μου, το ποίημα. Αυτό ήταν για να εκφραστώ εγώ. Και βεβαίως τις πιο πολλές φορές ήταν ένας έρωτας μάλλον που δεν είχε καλό τέλειο. Οπότε η ποίηση είναι η έκφραση, λέω εγώ, δεν ξέρω αν χωρείτε, αυτό που θα ήθελες να είναι η ζωή και που το πιο συχνά δεν είναι.
Απάντησα. Ναι, απάντησες. Αν και γενικά έτσι στην ανακάλυψη και του εαυτού και του άλλου, στην αναζήτηση του άλλου, παρατηρώ έτσι, έχοντας ένα κοιτάγμα στην ποιησή σου μέχρι τώρα, ότι αρχικά το προσέγγισες κάτω από τη μάσκα των μύθων, ας πούμε Πινελόπη, Μαγδαληνή, Αλή, και κάποια στιγμή βγάζεις, ας πούμε, αυτό το προσωπείο της Πινελόπης, που μιλάει η Πινελόπη, μιλάει η Μαγδαληνή. Και αυτή η προσέγγιση του άλλου ή του εαυτού γίνεται με έναν τρόπο, θα έλεγα, άμεσο, γυμνό, μέσα από ένα απαιτητικό ή παρακλητικό εγώ, ένα πρώτο ενικό πρόσωπο που πια δεν κρύβεται πίσω από μάσκες, δεν είναι η Πινελόπη, δεν είναι, ξέρω, η Αλή. Ένα εγώ το οποίο γίνεται το ίδιο μυθολογία. Τι συνετέλεσες σε αυτή σου τη στροφή να φέρεις τις μάσκες? Δεν το ξέρω. Ποιος θα ξέρει, σε έχουμε μπροστά μας, σε ρωτάμε. Καλά, όχι, αυτό που ξέρω είναι ότι όταν διάλεγαν την Αλή, την Πινελόπη, είναι γιατί ο μύθος τους ήταν σύμπτωση με την ψυχική κατάσταση που βρισκόμουν εκείνη την ώρα. Και αυτοί προσπαθούσαν να εκφράσουν την ποίησή μου. Οπότε με βόλευε η Πινελόπη, γιατί όλοι ξέραμε ότι η Πινελόπη είναι το σύμβολο της υπομονής και της αναμονής. Λοιπόν, η έφτιαχνα μια συμβολική έτσι, όπως η Αλή, η Μαγδαληνή. Ήτανε, νομίζω, ποιητικές συμπτώσεις, δεν συμφωνείς? Δεν μπορώ παρά να συμφωνήσω. Να ακούσουμε και κάτι. Βλέπω ότι έχει μπροστά σου την άλλη Πινελόπη. Όχι, είναι πολύ όμορφη η ποίηση και ώστε χαιρόμαστε. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Α, ξέρεις. Η άλλη Πινελόπη. Μέσα από τις ελιές έρχεται η Πινελόπη με τα μαλάκια της όπως μαζεμένα και ένα φουστάνι από τη λαϊκή μπλε μαρένι με άσπρα λουλουδάκια. Μας εξηγεί πως δεν ήταν από προσήλωση στην ιδέα Οδυσσέας, που άφηνε τους μυστήρες χρόνια να περιμένουν στο προάβλιο των μυστικών συνηθιών του κορμιού της. Εκεί, στο παλάτι του νησιού με τους φτιαχτούς ορίζοντες μιας γλυκερής αγάπης και το πουλί από το παράθυρο να συλλαμβάνει μόνο αυτό το άπειρο, είχε ζωγραφίσει εκείνη με τα χρώματα της φύσης την προσωπογραφία του έρωτα. Καθιστός, το ένα πόδι πάνω στο άλλο, βαστώντας μια κούπα καφέ πρωινός, λίγο μουτρωμένος, λίγο χαμογελαστός, να βγαίνει ζεστός από τα πούπουλα του ύπνου. Η σκιά του στον τοίχο, σημάδι από έπιπλο που μόλις το σήκωσαν, ένα από αρχαίο φόνο, μοναχική παράσταση του Καραγκιόζη στο πανί, πίσω του πάντα ο πόνος. Αχώριστη, ο έρωτας και ο πόνος, όπως το κουβαδάκι και ο μικρός στην αμμουδιά, το αχ και ένα κρύσταλλο που γλίστρισε από τα χέρια, η πράσινη μύγα και το σκοτωμένο ζώο, το χώμα και το φτιάρι, το γυμνό σώμα και το σεντόνι τον Ιούλιο. Και η Πινελόπη που ακούει τώρα την υποβλητική μουσική του φόβου, τα κρουστά της παρέντησης, το γλυκό άσημα μιας ήσυχης μέρας, χωρίς απότομες αλλαγές καιρού και τόνου, της περίπλοκης συγχωρίας, μιας άπειρης ευγνωμοσύνης για ό,τι δεν έγινε, δεν υπόθηκε, δεν λέγεται, εκείνη νεύει, όχι, όχι, όχι άλλο έρωτα, όχι άλλο μιλιές και ψιθυρίσματα, αντίγματα και δαγκώματα, φωνούλες στα σκοτάδια, μυρωδιά
από σάρκα που καίγεται στο φως. Ο πόνος ήταν ο μνηστήρας ο πιο εκλεκτός και του κλείσε την πόρτα. Θυμάμαι από παλιότερες συζητήσεις μας έτσι για τη γλώσσα και το βάθος της γλώσσας, για τα σημαίνοντα και τα σημενόμενα. Θα ήθελα να μου πεις τη σχέση σου με τη γλώσσα. Θυμάμαι μια φράση που μου είχε κάνει τρομακτική εντύπωση. Είχες πει ότι ο Έλληνας, ξέρω εγώ, ο Βαλκάνιος, πονάει και λέει αχ. Ο Εγγλέζος χτυπάει το χέρι του και λέει ouch. Και μου είχες πει ότι είσαι σίγουρη ότι πονάνε, όχι εκφράζουν τον πόνο, πονάνε με διαφορετικό τρόπο. Τι είναι η γλώσσα? Βέβαια τα πάντα. Η γλώσσα είναι η μητέρα των πάντων. Όλων των μαρχών που λένε η δημοσιογραφία. Από την, ας πούμε, την ποίηση και την έμπνευση κτλ. Η έμπνευση σου έρχεται γιατί η γλώσσα είναι όπως είναι. Και δεν είναι άλλη, αλλά είναι αυτή. Το ότι λέγεται αγρός, αγροτεμάχιον του οργανισμού μας, και ο Αγγέλος Βαϊφίοντο, αυτό οδηγεί σε μια άλλη λέξη και στην δημιουργία μιας άλλης εικόνας. Το ηχητικό και μόνο μέρος, και δεν είναι μόνο το ηχητικό. Για μένα η γλώσσα είναι ακριβώς από το πώς αισθάνεσαι και να μην το εκφράζεις ποιητικά ή δημιουργικά, από το πώς το εκφράζεις με την τέχνη. Αυτό το όχι και το ouch το έχω ζήσει πραγματικά. Δεν λες ορθοποιείς και παντρευτικές μας και είναι χαμένοι μας. Η γλώσσα. Το α και το ω. Το α και το ω. Τα όρια, όπως λένε οι σύγχρονοι μελετητές, είναι τα όρια της σκέψης μας και του κόσμου μας η γλώσσα. Ναι. Αλλά είσαι και δημοκράτησα. Θεωρείς ότι όλες οι γλώσσες του κόσμου είναι εξίσου άξιες για να εκφράσουν αυτό που λέγεται ποιήση και πιθανότατα το έχουν κάνει. Ναι. Δεν ξέρουμε πως είναι με γλώσσες που είναι σχετικά πιο πρόσφατες με την έννοια ότι ανήκαν σε αυτοκρατορίες όπου ήταν υποχρεωμένοι να χρησιμοποιούν τη γλώσσα του κατακτητή κτλ. Αλλά βασικά αυτό είναι. Ναι, και εσύ έχεις αγαπήσει και τα ρώσικα που τα βγαίνει. Ναι. Το ξέρετε βέβαια ότι η Κατερίνα είναι και μεταφράστρια. Μάλιστα δηλώνει, και το δηλώνει επιτελικά, επάγγελμα μεταφράστρια. Ναι. Όχι ποιήτρια. Η ποιήση δεν είναι επάγγελμα, μάλλον είναι ποιήση. Τι είναι? Ποιήση το πέρα. Τους αρέσει. Πώς λένε γκολφ. Ναι, εσύ πας ποδόσφαιρο, εγώ δεν πήγα αυτά. Αλλά τι λέγαμε πριν, τι είπες κάτι άλλο? Λέγαμε διάφορα και χανόμαστε έτσι, παρέα είμαστε. Ξέρετε, κάνουμε αυτές τις ελληνικές συζητήσεις. Εμείς τουλάχιστον έτσι νιώθουμε εδώ με την Κατερίνα ότι κάνουμε μια δημόσια συζήτηση. Να ακούσουμε, Κατερίνα, κάτι άλλο δικό σου. Λοιπόν, αυτό είναι ωραία έρημο στη Σάρκα, το 1996, σαν μια σκιά χειμερινή. Αυτό είναι από κάποιο ποίημα γνωστό, δημοτικό, λαϊκίστηκα τον τίτλο. Σαν μια σκιά χειμερινή στο κορυφαίο κάτι τέτοιο είναι, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, σαν μια σκιά χειμερινή, σκιάζομαι στη σκιά μου, καθιτσώνω τα τσουλούθια του χρόνου που ξεφεύγουν από το σκούρο οβάλι μου
ενώ από πίσω ένα φως ανεξήγητο με φωτίζει στη σεμνή αυτή η τουαλέτα. Έπειτα ακίνητη για μια στιγμή, πριν πατήσω το πετάλι και γυρίσουν οι δύο ρόδες, μία για τη ζωή, μία για το θάνατο, εναποθέτω την εμπιστοσύνη μου στο δρομάκι του σπιτιού μου, όπου γενιές παιδιών ξεπετάγονται το δίλη και σαν τον ανυποψίαστο σκατζόχερο διασχίζουνε το χρόνο, όσο το πέρασμα του βελονωτού ζώου απέναντι τόσο βαστάει και η ζωή των παιδικών ανθρώπων. Τα πρόσωπα τα αναγνωρίζω γιατί ήξερα τη γιαγιά τους και οι φωνές της μικρής, όχι, της μάνας της Ογιά, ηχούμουσαν τότε, πότε, πριν από το φόβο για ό,τι είναι να έρθει, πριν από τον τρόμο για ό,τι είναι ήδη εδώ, πριν από αυτό το εγώ, μια σκιά χωρίς καθρέφτη. Λέει κάποιος εφέτος και είναι γνωστό δεδομένο και πέραν πάσης αμφισβήτησης, να το πω περίμενα, ότι ας πούμε δεν υπάρχει παρθενογένεση στην ποίηση. Πού θα λέγες, ποιοι είναι οι ρίζες από τις οποίες εσύ αντλήσες? Ποιοι είναι οι άνθρωποι από τους οποίους έτσι σε επηρέασαν, ποια είναι τα αναγνώσματά σου, οι αγάπες σου? Επειδή όπως σας είπα αναφέρθηκα με την ποίηση, ήμουν και από πολύ νέα στα αθηναϊκά στέκια με τους ποιητές. Το φίλο που το λέγανε παλιά, πώς το λέγαμε... Ντόλτσε, ακριβώς. Στο παλιό Ντόλτσε, στο Λουμίδη, στο Βραζίλια, εκεί ως μικρή, έχει μικρή δηλαδή, πριν πάω έξω. Κορίτσι πράγμα. Κορίτσι πράγμα. Και βέβαια είχα μερικούς πάρα πολύ φίλους, όπως τον Νίκο τον Καρούζο, που ήταν και πολύ έτσι παιδεμένος άνθρωπος, βασανισμένος και τεράστιος ποιητής, τεράστιος. Και δεν έχει μείνει όσο θα έπρεπε, δεν νομίζεις? Έλεγε, μου είχε πει ο Ρίτσος ότι ήταν ένας ποιητής ο οποίος σπαταλούσε το ταλέντο του. Δηλαδή θυμάμαι και έχω γράψει ένα σχετικό άρθρο πάνω σε αυτό, ότι είχα γνωρίσει πιτσιρικάς 16-17 χρονών στο ναύπλιο της Όμου. Εκείνο και το καλοκαίρι σπατάλησε, ξέρεις πώς ήταν οξύτιμος, διαρκώς ψαχνόταν για να πλακωθεί, για να τον ηρεμούμε, επειδή του άρεσαν τα κορίτσια για της τρυφερότητας γύρω του και της ομορφιάς, φέρναμε τις μαθητριές μας. Αν ήμασταν μόνοι μας, πλακωνόταν με εμάς, κολόπεδο, τι είναι αυτά που κάνεις, ξέρω εγώ, σε φυτό είναι αυτό. Μόλις φέρναμε κορίτσια στην παρέα, 17 χρόνια, ηρεμούσαν και τους έγραφε ποίηματα, στίχους, πάνω σε χαρτοπετσέτες. Ένα καλοκαίρι νομίζω ότι σπαταλήθηκαν 3-4 ποιητικές συλλογές σε στίχους που γράφτηκαν πάνω σε χαρτοπετσέτες και δόθηκαν ως δώρα σε εντελώς αθώα και ανύποπτα κορίτσια μου. Τον αγαπάω και εγώ πολύ τον Καρούζο. Και η φίλη μας, η κυρία Παρνασάδα, μπορεί να μας πει πολλά πράγματα για τον Καρούζο, ήταν και εκείνη η φίλη του. Θα μπορέσει και αυτή να μας πει κάποια άλλη φορά ή και σήμερα. Μιλώ για τους ποιητές, ναι. Δεν σημαίνει η βραδιά σου, σήμερα μιλάς εσύ. Είπες Καρούζος, ένας άλλος ποιητές που γνώρισες και σ' άρεσαν? Εκείνη την εποχή ήταν Καρούζος, ήταν ο τύπος, δεν θυμάμαι. Τίτλος ο Πατρίκιος. Θα έχουμε τη χαρά να τον έχουμε και εδώ, στο έτοιμο. Να πληροφορηθείτε και να έρθετε και τότε. Πότε έρχεται? Νομίζω στις 14 του μήνα, κάπου εκεί, θα σας ενημερώσουμε σχετικά. Θα σας καλώς μίλησα με Κατερίνα. Ευχαριστώ.
δεν ήταν παρέα τώρα, φαντάσου. Γυναίκες ήταν. Καλά δεν έχω μείνει παιδιά μου σχολή. Αλλά εκείνο που λέω πάντα και σκέφτομαι και αναπολώ είναι πως δεν ήταν. Καλά βεβαίως υπήρχαν οι ανταγωνιστικές, αλλά υπήρχε η έννοια της παρέας. Και τώρα βέβαια δεν ξέρω πώς είναι οι άνθρωποι εκείνοι που έχουν τώρα την ηλικία που είχα εγώ τότε. Αλλά αισθάνομαι και μου το έχουν πει και νέοι ποιητές, δεν υπάρχει έννοια της παρέας, βγαίνουμε μαζί. Ξέρουμε βέβαια ότι ο Καρούζος είναι πολύ μεγάλος ποιητής, αλλά στην παρέα τα λέμε όλα, καλά και κακά και κακίες, αλλά δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε, είναι ένα πνεύμα η παρέα, ένα πολύτιμο πνεύμα. Και μια κοινότητες, οι ποιητικές κοινότητες, ναι, έχουν περάσει στην... Αν έφερες, έχουν περάσει στην ατομικότητα και στον μεγαλύτερο ανταγωνισμό πιθανότητα. Δεν ξέρω. Ναι, η ατομικότητα και ο ανταγωνισμός, αυτό θα μου πείτε δεν είναι ανταγωνισμό. Είχαμε, αλλά ως ένα σημείο, δηλαδή δεν ήταν αυτό το κέριο. Και βέβαια εκείνη την εποχή, ιδίως οι ποιητές ήταν συνήθως πτωχοί και δυστυχείς. Εντάξει, τώρα θα δεις θα γίνει, Τώρα δεν δεις τι γίνεται. Εγώ το ξέρω μόνο αυτό, το ζω, από τη μετάφραση που ήταν ένα εισόδημα για μένα. Η σύνταξή μου είναι ούτε με χιλιάδες. Και έχουμε να το αναθέσουμε μετάφραση, δεν ξέρω από πότε. Και έχεις κάνει εξαιρετικές μεταφράσεις. Έχουμε των Ρώσων ποιητών, που εγώ ιδιαίτερα αγαπάω, μεταφράσεις απίστευτες από την Κατερίνα. Αν έφερες πιο πριν και τον Τίτο, εντάξει, και φίλος σου, είχες γνωρίσει τον Ρίτσο, τους είχες γνωρίσει αυτούς? Το Ρίτσο μου φαίνεται μια φορά, το Μελίτη ήξερα αρκετά καλά, γιατί ήταν και αργότερα στη γειτονιά μου, ήταν στη Σκουφά. Στη Σκουφά, ναι. Και να αγαπούσε την ποιησή σου, την ήξερε. Ναι. Και θυμάμαι κάποτε του, έτσι εγώ τον, μου άρεσε πολύ δηλαδή, την αγαπούσα την ποιησή. Και έτσι πάντα λέω πολύ σεβασμό και πότε είχε γεννηθεί ο Ρίτσου, ο Ελίτης? Το 11, νομίζω, ναι. Και μια μέρα κάτι του είχα δώσει, δεν θυμάμαι. Και είδες του είχα δώσει. Και κάτι είπε για την ποιήση μου και λέω δεν μου έχετε πει ποτέ πως σας φαίνεται η ποιήση μου. Και μου απάντησε το ξέχαστο βέβαια, δεν έχεις ανάγκη από μένα ποιήση. Για να δούμε από τι δεν είχε ανάγκη ο Δημήτρης, θα συνεχίσουμε να δώσουμε. Ο Επίλογος Αέρας του 1990 και λέω την ιστορία της ζωής μου που είναι η ουλή. Αντί για στέρι, μια ουλή έλαμπε πάνω από τη γέννησή μου. Οι πόνοι που δοκίμαζα στο άπιχτό μου σώμα, πίσω με σπρώχναν στο σκοτάδι της αρχής. Μπουσούραγα στο τίποτα. Τα δάχτυλα με κρούτσικα κρατάγανε το θάνατο, μαύρο για αριστερό παιχνίδι. Δεν θυμάμαι πώς έγινε κι αν κλείσα σε πληγή, πώς έμαθα να ισορροπώ ανάμεσα στο πλοίο και στα ανοιχτά μου μάτια, μα εκεί που η μάνα μου λογάριαζε πως αν το φύλλο στο νερό θα με έπαιρνε αταξίδευτη το ρέμα του θανάτου, με είδε αναπάντεχα να βγαίνω από τα σκοτάδια.
Ποιος ξέρει μέσα σε μια νύχτα τι ανταλλαγές έγιναν, τι έδωσα, τι πήρα, από τι παραιτήθηκα, τι υποσχέθηκα και με κράτησε για υπηρετριά της η ζωή. Ήταν εκβιασμός, συμφωνία, απειλή. Να είμαι ευγνώμων θα έπρεπε για το πετσοκομμένο δώρο της ύπαρξης ή εκδικητική. Να κοιτάω ψηλά με είχαν διατάξει ή χαμηλά στη ρίζα της συγγνώμης. Ποιες συγγνώμης, γιατί, ποιο ήταν το βάρος σου τόσο ασήκωτο που πριν καν ξεκινήσω με είχε εξουδενώσει ή μήπως άλλο φορτίο ανάλαβα και κούτσα θα το πήγαινα ως το τέλος. Έζησα και άρχισα να παίζω. Με εμπιστοσύνη στηριζόμουν στο μηχάνημα και ανέβαινα τις σκάλες. Στο πατάρι έστησα το βασίλειο των ονείρων μου, αποκομμένα φιγουρίνια. Φλωρεντία την έλεγα τη μαγική μου πόλη, κυρίες λεπτεπίλεπτες και κύριοι με καπέλο. Στην πορτούλα δίπλα ήταν το καζανάκι του μπάνιου, που ξέσπαγε που και που σε κεραυνός πάνω από τις άειλες συνήθειες των ηρώων μου. Από κάτω ανέβαινε η ζέστα του κόσμου τούτου, η κουζίνα ολόκληρη, με μυρωδιές, ιστορικούς γνωστούς, σπιτικές φωνές. Τι ώρα είναι, καθάρισες πατάτες. Η κουζίνα και η χάρτινή μου φαντασία. Τόσο νωρίς λοιπόν χαράζονται οι πόλοι. Ναι, τόσο νωρίς χαράζονται οι πόλοι. Ποια είναι η άποψή σου για την ποίηση σάλπικα, την στρατευμένη ποίηση? Γιατί λένε, δεν το ξέρω. Ναι, είχα πάντα αυτό το πρόβλημα, γιατί από μια μεριά δεν μου άρεσε η ποιητική απομόνωση, ήμουν μέσα στη ζωή και ζούσα, πλήρωνα, υπέφερα και χαιρόμουν μέσα στη ζωή. Και βέβαια είχα μια άποψη πολιτική, ήμουν πάντα με τον αριστερή, με τον εσωτερικού. Δεν μ' άρεσαν. Το κουκουέ εσωτερικού. Κουκουέ εσωτερικού λεγόταν τότε, η ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά ενώ αυτή ήταν η θέση μου σαν άτομο αυτής της γης, δεν ήμουνα ποτέ, ίσως βγαίνανε αυθόρμητα ορισμένα πράγματα, αλλά δεν ήμουνα ποτέ στην ιδέα να κατευθύνω την ποίηση προς αυτή την κατεύθυνση. Ότι σαν άτομο και σαν δράση μέσα στη ζωή, βεβαίως είχα θέση και βεβαίως έπαιρνα θέση. Αλλά και η θέση αυτή κάπου βέβαια θα επηρέασε την ποίησή μου. Αλλά εγώ αυτό να κάνω μια ποίηση η οποία να οδηγείται από ένα δόγμα, όχι. Ο ίστρος του θανάτου από τη συλλογή Άδεια Φύση του 1993. Και έχω σαν μότο μία φράση του Ντάντε που ο φόβος τους σε επιθυμία γυρίζει. Οι γλάροι, ο ίστρος του θανάτου. Οι γλάροι κοτσομπολεύουν το φως, παρέες πάνω στο κύμα, σχολιάζουν τις τόσες του ελλείψεις κι από όλες η χειρότερη η νύχτα. Κάτι γλυκό σαν σιρόπι δένει μέσα μου και είναι ο φόβος για τη μαύρη τρύπα
που από πάνω της σαν γίτσα κρέμαμε. Προτροπές ακούω. Έλα να χορέψεις το κουτσό χορό σου στις γλιστερές επιφάνειες της νοσταλγίας. Έλα να πεις λογάκια τελευταία για το πώς χύνονταν το μέσα έξω, για το πώς το έξω ορμούσε μέσα και καταργούσε την ιεραρχία των ονείρων. Α, τι έφεση για παράδεισο και τούτη, σαν να περίμενε κάτω από το δέντρο άντρας θείος γαλανός, σαν να σχεδιάζεις ταξίδι μακρινό με το δάχτυλο στο χάρτη, σαν ένα ποίημα να ξεπετάγεται ζεστό, περνώντας ένας Θεός ξέρει μέσα από πόσα δάκρυα ακράτητος ανέρχεται ο ίστρος του θανάτου. Το Γετρίκο και έκαναν ίστρο της ζωής, τον φόβο του θανάτου. Και τα έχεις... Ελπίζω να το έπαιξα, αλλά... Ναι, είναι να το κάνουμε. Τεχνίδι. Είπα για την ποιησή σου, εσύ πώς θα τη χαρακτήριζες? Έχω γραφτεί ότι είσαι πιο ερωτική Ελληνίδα ποιήτρια. Επαναλαμβάνω με την έννοια που ο έρωτας μπαίνει στη θέση του. Δεν είναι, είπαμε, το βασικό μετά είναι η σάρκα που πονάει, που διψάει, που υποφέρει, που φύρεται, που δεν μπορεί, που δεν αντέχει, που καταβάλλεται, που πεθαίνει εν τέλει. Είδα την έννοια της θηλυκότητας στην ποιήσή σου, αλλά είδα ότι και είπα ότι μέσω της έννοιας της γυναίκας προχωρά στο πολύ παραπέρα, στο άφυλο, στο οντολογικό σχεδόν, το υπαρξιακό. Εγώ θα έλεγα ότι είναι υπαρξιακή ποιήτρια και τα γυναικεία και τα ερωτικά κτλ. Εξαρτάται σε ποια φάση της ζωής βρίσκομαι. Τώρα να πούμε αυτά που γράφω είναι για το πώς συλλαμβάνω την ύπαρξη σε ένα δρόμο που τελειώνει. Αλλά ναι, εγώ θα έλεγα ότι είναι υπαρξιακή ποιήτρια, δεν συμφωνείς? Ακριβώς, αυτό θα έλεγα. Δεν ξέρω, θα μας πούνε και οι φίλοι αργότερα στη συζήτηση που θα ακολουθήσει πώς στέκονται απέναντι στην ποιήσή σου. Ναι, σε θεωρώ και δύο βαθιά υπαρξιστική, θα έλεγα, η φιλοσοφική σχεδόν σημασία του όρου ποιήτρια. Όχι, δεν θα ακολουθήσω αυτό το δόγμα του λεγόμενου υπαρξισμού, αλλά την αναζήτηση, αυτό που κάναμε σε αυτήν την Ελλάδα, τον γύρο του Εσχύλου, θα έλεγα. Να δούμε τον άνθρωπο, αυτό το πλάσμα του γεματοερωτήσεις, ίσως. Εγώ, γεματοερωτήσεις ή γεματοπατήσεις. Μην του γεματοξευδεστήσεις. Πέρσι η Κατερίνα, όπως ξέρετε, έχει τηρηθεί πάρα πολλές φορές έτσι με διάφορα βραβεία. Είναι μια ποιήτρια μας η οποία έχει χιλιομεταφραστεί σε πάρα πολλές γλώσσες και έχει επιμέρους ποίηματα, δημοσιευμένα σε περιοδικά, αλλά ολόκληρα βιβλία της. Το τελευταίο βιβλίο πέρσι πήρε το κρατικό βραβείο ποιήσης. Είναι κάποια ποίηματα έτσι τόσο αυτοαποκαλυπτικά, με έναν τρόπο, δεν ξέρω πώς καταφέρνει η Καταρίνα να έχει απέναντι στο σώμα αυτό που λέγεται απόλυτο έλεος και ταυτόχρονα απόλυτο και σαρκασμό. Πώς μπορεί να γεμίζει την ποιησή της αφενός με μια... που λέγαμε για την γλώσσα πριν. Ναι. Ο σαρκασμός έρχεται από τη λέξη σάρκα. Τι ωραία. Ναι, δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Εγώ τέτοια σκέφτομαι συνέχεια. Βλέπω ηχητικές συγγένειες λέξεων και λέω γιατί. Περάστε μέσα. Δεν θέλουμε την ποιήση, είναι ένα επικίνδυνο πράγμα. Έχουμε μελική. Ναι, μ' άρεσε αυτό που είπες, σαρκασμός στη σάρκα.
Είναι, έλεγα, ένα βήμα εκεί που το ευγνωμονώ της ελλείψης μου, που εγώ το θεωρώ... Δεν θέλω να διαβάσω. Για να δούμε. Θέλεις? Το διαβάζεις και δεν γνώμη. Ακούστε ένα εξαιρετικό ποίημα. Λοιπόν, θα διαβάσω δύο βήματα από το τελευταίο, ελπίζω και το τελευταίο βιβλίο, η ανορεξία της ύπαρξης. Το οποίο είπαμε γεννήθηκε πέρυσι με επικρατικό βραβείο. Η ευλογία της έλλειψης. Ευγνωμονώ τις ελλείψεις μου, ό,τι μου λείπει με προστατεύει από εκείνο που θα χάσω. Όλες οι ικανότητές μου που ξεράθηκαν στο αφρόντιστο χωράφι της ζωής, με προφυλάσσουν από κινήσεις στο κενό, άχρηστες, ανούσιες. Ό,τι μου λείπει με διδάσκει, ό,τι μου έχει απομείνει, με αποπροσανατολίζει, γιατί μου προβάλλει εικόνες από το παρελθόν, σαν να ήταν υποσχέσεις για το μέλλον. Δεν μπορώ, δεν τολμώ, ούτε έναν άγγελο περαστικό να φανταστώ, γιατί εγώ σ' άλλον πλανήτη χωρίς αγγέλους κατεβαίνω. Η αγάπη από λαχτάρα που ήταν, έγινε φίλη καλή. Μαζί γευόμαστε τη μελαγχολία του χρόνου. Στέρισέ με παρακαλώ το άγνωστο. Στέρισέ με κι άλλο για να επιζήσω. Πάμε στο επόμενο. Αγγέλους, έχεις γεννήσει τη δύση σου με αγγέλους. Αφού με λέω αγγελάκι, τι να κάνω. Άλλη σύμπτωση. Τι είναι η αγγελία για σένα, νεαροί άντρες, είναι έμφυλα όντα, τι είναι. Ναι, ξαφνή, εμπλέματος. Δεν έχουμε καμία ευθεία εμείς, δηλαδή, μετακρινημένοι. Λυπάμαι πολύ. Δεν υπάρχουν πάντα εξαιρέσεις. Όχι, ο Ξανθός έχει πρόβλημα, κανένα μάτια, τα φτερά. Δεν ξέρω χρόνια την Κατερίνα. Τα φτερά τα βάζω κι εγώ. Τα φτερά τα βάζω ίδια, ναι. Ο Τσαρούγης φτερά με το κιλό. Τίποτα δεν έκανε. Τι λέει? Ο Τσαρούγης lo έβαζε με το κιλό τα φτερά και τίποτα δεν έκανε. Δεν έκανε. Εκεί έμεινε στα ρωμαϊκά. Τι? Μου διαβάζεις το επόμενο σου. Σκηνοθεσίες. Σκηνοθέτης αισθάνομαι της αγωνίας μου. Πρωταγωνιστής στο μονόπρακτό μου άγχος. Αλλά ποιος να είναι άραγε ο θεατρικός συγγραφέας, ποιος να έγραψε το έργο αυτό με τις τόσες κουτσουρεμένες πράξεις, ποιος να είναι κρυμμένος πίσω από την αυλαία, αυτή που κι ο ίδιος δεν θα δει ποτέ στο τέλος να πέφτει. Όμως τα είχε όλα φανταστεί ο φανταστικός συγγραφέας, ώστε τη στιγμή που αρχίζουν να χαμηλώνουν τα φώτα της ψυχής, να αδειάζει η σκηνή που τώρα μοιάζει με άγραφη σελίδα. Από το τελευταίο βιβλίο της Κατερίνας θα έχουμε σε λίγο τη χαρά, μετά από ένα δύο-τρεις ερωτήσεις. Σας είναι ενδιαφέρον αυτό που κάνουμε, σας αρέσει? Ναι. Δύο-τρεις ερωτήσεις και θα περάσουμε στα... θα έχουμε τη χαρά και πολύ μεγάλη τιμή να ακούσουμε και ποίηματα της που δεν έχουν δημοσιευτεί, από την καινούργια της, από μια ποιητική συλλογή που ετοιμάζει τώρα. Θα σας πω σε λίγο γι' αυτό, αλλά δύο-τρεις ερωτήσεις έχω έτσι ακόμα. Τι σου έχει δώσει εσένα, Κατερίνα, θα κάνει ο κόσμος η ποίηση και τι σου δίνει? Αυτό που λέγει η πορεία σου. Φέτος συμπληρώνονται και 50 χρόνια από την έκδοση του πρώτου της βιβλίου. Λύκη και σύννεφα, 1963, 2013. Μισός αιώνας. Μισός αιώνας παρουσία
ουσιαστική παρουσία, καθοριστική, κάθετη παρουσία στην ελληνική γραμματεία, στην ελληνική ποίηση, τι άλλο. Και τη μεγάλη χαρά για μας, έτσι. Παντρευόμουν και έπαιζε το πρώτο βιβλίο, σύμφωνα. Τέτοια λάθη κάνεις. Λοιπόν. Τι σου γλιτώσει αυτό, τι σου γλιτώσει η ποίηση και τι σου δίνει. Τι είναι αυτό, είναι μια ερώτηση και τι σου δίνει η ποίηση και τι σου παίρνει. Τι σου έχει δώσει, τι σε έχει κάνει η ποίηση. Δεν ξέρω, όπως είπα πάρα πολλές φορές, απόψε, είναι ότι επειδή ήμουν πολύ μικρή όταν άρχισα να μπερδεύομαι με αυτήν, δεν μπορώ να, δηλαδή, για να με καταλάβετε, μου φαίνεται, έχω ένα χρόνο σχεδόν να γράψω ένα στίχο, γιατί ήμουν πολύ άσχημα και ψυχικά και σωματικά και αυτό δεν μου έχει ξανασυμβεί ποτέ και δεν το πιστεύω. Σε σημείο λέω ξέρω εγώ να ξαναγράψω, θα τελειώσω ποτέ αυτό το βιβλίο. Αλλά δεν ξέρω, θα δούμε. Αλλά δεν έχω ποτέ κάτσει να ζητήσω λογαριασμό από την ποιήση, ούτε να τις δώσω. Μου ήταν, όπως είπα και άλλες φορές σήμερα, το πιο φυσικό πράγμα στον κόσμο. Όπως όταν πας σε μια γιορτή χορεύεις, όταν πας σε ένα εστιατόριο τρως, όταν ζεις και σου έρθει μια ιδέα για ένα ποίημα, ναι. Και τι μου πήρε, τι μου έδωσε, τι μου πήρε. Τι σου έδωσε. Αυτό, τη ζωή μου έδωσε. Μια εσωτερική ζωή, η οποία επειδή και κάθε ταλαιπωρίες και κάθε άγχος και κάθε επιζούσε μέχρι τώρα. Τώρα το μεγάλο μου ερώτημα είναι ανεπιζήτηση ηλικίας. Θα δούμε. Και δύο ερωτήσεις ακόμα μικρές, σχεδόν μονολεκτικά μπορεί να μας απαντήσεις. Τι δεν αντέχεις, Κατερίνα? Το φτιαχτό, το στημένο, την προσποίηση. Τι φοβάσαι, τι φοβάσαι, Κατερίνα? Τα γνωστά. Τα γνωστά. Και μια και είμαστε σε μια εποχή, υποτίθεται, όπου όλοι ζητάμε από τους πνευματικούς ανθρώπους να πάρουν θέση, να έχουν λόγο, να μας συμβουλεύσουν, να μας πούν κάτι. Τι θα λέγες σε εμάς, τι θα λέγες σε αυτούς που ακούμε σήμερα, έχοντας υπόψη σου την πολύ μεγάλη ταλαιπωρία που περνάει ο λαός μας σε καιρούς ακραίας κρίσης? Να συνειδητοποιήσουμε όλοι ότι κατά την ταπεινή μου παραγνώμη, ένα από τα κακά που πληρώνουμε τώρα με διαμάντια είναι ο καταναλωτισμός. Αυτό πρέπει να φύγει από μέσα μας και να έχουμε, δεν ξέρω αν τη λέμε τώρα, την έννοια του αναγκαίου, του χρειάζομαι. Δεν παίζω, όπως ξαναπεί, δεν παίζω την ανώτερη, απλώς τυχαίνει να μην, ποτέ δεν με ενδιέφεραν τα καινούργια φουστάνια. Μια μέρα άνοιξα τη λάπα μου τώρα τελείως, δεν έγινε το μέρα καλή αγώνα. Και λέω, έχω τόσα ρούχα, θα μου φτάσουν και μέχρι και να πάω 100 ακόμα. Άρα δεν ξαναγοράζω. Δεν έχω ανάγκη να αγοράσω, ούτε ψυχική ανάγκη, ούτε πνευματική. Βέβαια, αυτό έχει και σημασία ότι δεν ήθελα να εντυπωσιάσω κανέναν άντρα με τα φουστάνια μου. Αυτό όμως ποτέ δεν ήταν έτσι. Αν δεις ένα ωραίο σχέδιο, δεν θα το πάρεις. Ωραίο, άστο. Ζωγραφιά. Όχι βρε, ένα κοστούμι. Όχι. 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 Αυτά είναι για τις ωραίες, δεν είναι για μένα. Όχι ωραίες. Όχι, σοβαρά. Δεν κοιτάω ποτέ, δεν με ενδιαφέρει. Ένα ωραίο σχέδιο. Έργο, σαν έργο. Είναι θέμα...
Όχι, ούτε οριμόνι, δεν είναι τόσο υποκειμενικό αυτό το θέμα. Όχι, ας πούμε, σχεδιάζει ένας σχεδιαστής ένα ωραίο πράγμα. Άσχετα αυτά, τη σαγούρα με την πληροφορία. Ναι. Δεν το πάρει. Αντικειμενικά θα πω ότι ωραίο που είναι, αλλά για μένα. Θα πετάξει πάνω, θα πετάξει τα 10 και θα πάρει το καινούργιο. Θα δώσει τα 10. Είδαμε, έτσι, διαβάσαμε, κάναμε και μια περιήγηση μικρή, σύντομη, στο τεράστιο, στο πολύ σημαντικό, στο προσδιοριστικό για την ελληνική γραμματεία και την ελληνική ποίηση έργο της Κατερίνας Αγγελάκης Ρουκ, ακροθυγός, έτσι, μικρές βιέσεις. Τώρα θα έχουμε και τη χαρά και θέλω την προσοχή σας να ακούσουμε πράγματα που δεν έχουν εκδοθεί. Είμαστε πιθανότατα ανάμεσα στους πρώτους που τα ακούμε. Και για να την εκνευρίσω έτσι, όταν εκνευρίζεται διαβάζει καλύτερα. Έχουμε δηλαδή τη χαρά και την τιμή να ακούσουμε για πρώτη φορά ποίηση της που δεν έχει εκδοθεί, δεν την ξέρει κανείς άλλος, ποίηση της μεγαλύτερης εν ζωή ποιητριά μας. Και μετά από αυτό θα περάσουμε στις ερωτήσεις σας. Τα καινούργια σου, το οποίο λέγονται. Ο τίτλος της συλλογής, εάν δεν συμπληρωθεί, είναι η σιγανή φωνή της μνήμης. Το διπρόσωπο σώμα. Πριν ακόμα βυζάξω το γάλα της ζωής, έπεσε πάνω μου η σκιά του θανάτου. Το ανύποπτο σώμα μου πάλεψε, νίκησε και ακολούθησε την τροχιά του γύρω από το ανάπηρο αστέρι της γέννησής μου. Αεράκι φυσούσε και χάιδευε ουλές, καμπύλες, το σώμα μεγάλωνε και με κουβαλούσε σε αυτή τη γη, μαζί με τους δύο πάντα αντίθετους κόσμους, τη ζωή και το θάνατο. Τα πορφυρά χρώματα της Δύσης με μάγευαν, άνοιγαν του παράδεισου τις πύλες και ασήμεναν το τέλος της ημέρας. Όταν ανάτειλε το αρσενικό σώμα, το δικό μου ξαναγεννιόταν. Ξάπλωνα τότε πάνω στη γη, τη ζέστα της έκλεβα και θαρούσα πως μάντευα, πως αισθάνονται τα φυτά της. Σώμα μου, δικό μου σώμα, από σένα όλα απορρέουν, νερά θολά και νερά λαμπερά, με πλάσματα του έρωτα και της ποίησης, να κολυμπούν στο βάθος. Ως και εκείνες οι στιγμές, οι άειλες, οι μεταφυσικές, όταν ανεβαίνει ο νους και αγγίζει τον ουρανό, όλα από σένα ρέουν. Όμως του σώματος η διπροσωπεία δεν είναι απάτη, είναι ευλογία. Η καινούργια δεξιοτεχνία. Ο εαυτός μου, αυτός ο άγνωστος, κολυμπάει σε θολά νερά, σκαρφαλώνει, κατρακυλάει, ματώνει. Τις επιτυχίες του δεν απολαμβάνει, τις γλυκές στιγμές ξεχνάει, μόνο τις κακές αναλύει. Ακόμα και αν βελούδο αγγίζει τα αγκάθια, μαντεύει που το ύφασμα σκεπάζει. Είναι σαν να ήξερε πως η αφή μπορεί να είναι απατηλή, η νύχτα κάποιο κλέφτη ίσως κρύβει κανένα ειδονικό μυστήριο. Αλλά ναι, μια στάλα ευλογίας αναστάζει στην ψυχή, βρήκε ο εαυτός μου μια καινούργια δεξιοτεχνία, την προφητεία. Και ας προλέγει πια αυτή κάθε ζωτικής ανάγκης στο τέλος. Ακόμα ένα τελευταίο και θα ήθελες έτσι να το ακούσουμε.
την απόλαυση του ύπνους, τα εξαίσια όνειρα του μυστικού θεάτρου. Τον αγαπάς τον Καβάφη, έτσι. Λατρεία. Ο Ελίτης έλεγε ότι έχουμε δύο πόλους στην πίστη μας, τον Καβάφη από μια μεριά και το Σολομό από την άλλη. Εσύ είσαι πιο πολύ καβαφική ή σολομική? Καβαφική. Λες και δεν το ξέραμε. Εξωστρέφεια προσώπου. Όσα δεν λέω είναι τόσο καλά κρυμμένα που ούτε η φαντασία μου δεν θα τα βρει. Καταχωνιασμένα μέσα στη φωνή, την κίνηση, στο θαυμασμό για τη ζωή. Όσα δεν λέω είναι αμαρτίες της αφής όταν δεν τόλμησα να αγγίξω. Είναι που λάτρεψα το θαύμα, αποσιοποίησα το έγκλημα. Τόσο καλά το κάλυψα, το θρέψα και το ενθάρρυνα να γίνει ποίημα που ούτε η σιωπή που ξέρει να διεισδύει στο ανίποτου τα σκοτάδια δεν σκέφτηκε ποτέ να σφραγίσει. Ότι ποτέ δεν θα πω, ότι ποτέ δεν είχα καμία πρόθεση να κρύψω. Προσπαθήσαμε όχι να προσεγγίσουμε έτσι την ποιήση της Κατερίνας. Υπάρχουν και βιβλία, λογοτεχνικές, κριτικές και τα σχετικά. Αλλά εμάς μας ενδιαφέρει, έτσι υπολόγισα, ότι έτσι πιστεύω ότι σας ενδιαφέρει το πίσω του ποιητή, οι γονείς του που μεγάλωσε, τι είδε, που σπούδασε, ποιους αγάπησε, τι τον επηρέασαν, γιατί παντρεύτηκε, που σκόνταψε. Αυτά προσπαθήσαμε να διερευνήσουμε απόψε, χωρίς να κλειστρήσουμε σε λογοτεχνική κριτική και αποτίμηση έργου, αν είναι ποτέ δυνατόν, τουλάχιστον εγώ να κάνω κάτι τέτοιο απέναντι σε έναν άνθρωπο που η στάση μου απέναντι είναι παραπέρα από το θαυμασμό, αγγίζει την αγάπη. Χαιρόμαστε που ήσασταν μαζί. Θεωρούμε ότι σήμερα στο Αιγαίο ζήσαμε και μια ιστορική στιγμή φιλοξενώντας μια σημαντική φωνή, μια σημαντική παρουσία, μια σημαντική ύπαρξη, μια κάθετη τομή στον χώρο της σύγχρονης ελληνικής ποιήσης. Η Κατερίνα είναι στη διάθεσή σας, αν έχετε κάτι να της πείτε, να ρωτήσετε, Παρακαλώ, τον λόγο τον έχετε εσείς. Είναι που λέω, δεν γράφω βέβαια κάθε μέρα, είναι περίοδοι μέσα και όταν έρχεται αυτή η περίοδος, τώρα με την πείρα που έχω, ξέρω, είναι σαν να μπαίνει σε ένα δωμάτιο. Ξέρω ότι έχω μία έμπνευση, ας το πούμε έτσι απλά, και από εκεί και πέρα όταν είναι εκεί μέσα, ό,τι και να δω, με εμπνέει. Τα γράφω, μερικά τα ξαναγράφω και τα ξαναγράφω, το κάθε ποίημα έχει τη δική του βιολογία. Και προσπαθώ να κάνω ό,τι μπορώ καλύτερο και περισσότερο, γιατί άμα βγω από αυτό το δωμάτιο δεν συλλαμβάνω την έμπνευση του. Και ή να πούμε όταν έχω βγει μπορώ και τα ξαναδουλεύω και τα πιάνω σε συνεργές και τα λοιπά. Αλλά είναι αυτή η αίσθηση, η οποία μου λείπει πολύ τελευταία, ότι είμαι σε αυτό το δωμάτιο και ό,τι και να συμβεί εκεί με εμπνέει. Είναι ωραίο αυτό, βρίσκουμε εμπνοή, είναι η έννοια της έμπνευσης. Έχω καταληφθεί από πνεύμα, από τι είμαι μεσάζω, είμαι διάβολος, από τον εαυτό μου. Κάτι και μου ξύπνησε η έμπνευση, η ποιητική. Έχει πάντα σχέση με τη ζωή, βέβαια, δεν είναι έτσι το πρώτο. Κάτι μου συνέβη και με έβαλε
έβασε στο δωμάτιο. Μου έχει τύχει να γράψω ορισμένα ποίηματα, αλλά δεν το θέλω, ποτέ δεν τα έχω δείξει, κι αν λιγάκι γαλλικά. Αλλά δεν μπορώ να συλλάβω ότι μπορεί κανείς να γράψει ποίηση σε μια άλλη γλώσσα από τη μητρική. Εμένα η μητρική μου γλώσσα είναι τα ελληνικά. Μπορεί να γράψει πρόζα, μπορεί να γράψει κάτι άλλο, μια μελέτη, το έχω κάνει. Αλλά ποίηση, μητρική γλώσσα. Πάντοτε ορίζοντας και καθαρίζοντας τα όρια της ποίησης, επειδή τυχαίνει να την γνωρίζω και επειδή τυχαίνει να είναι μεταφράστρια το επάγγελμα, προσπάθησα να κάνω ό,τι μπορώ. Πάντοτε λέγοντας ότι αυτό που μπορώ δεν είναι βέβαια ολόκληρη η αξία του ποίηματος. Όχι μητρική, με πήγαινε περίπου και τα λοιπά.